Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε Μην βγαίνεις πάνω στον τάφο, Λεβέντη. Είναι τάφος, μην βγαίνεις απάνω. Είναι τάφος, μην βγαίνεις απάνω. Ανώδυναν επέσκητα ειρηνικά και καλήν απολογία την επί του φοβερού ποίηματος του Χριστού ετισόμεθα. Παναγίας δεκράντου υπερευλογημένης εδόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας με τα πάντα των Αγίων μνημονεύοντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραδόμεθα. Θα διαβάσετε κύριε Ραστόπουλε, θα σας πω είναι ο Καλίνος του Βαλαίμος και ένας, δύο, τρεις προσόντες, δεν μας θυμάται κόψα, ο κύριος Ανδρεαδάκης, ο Χαριτάκης της κύριος, ο Ανδρεαδάκης, ο Χαριτάκης, ένας πολίτης που ζάμαμε ο Χαριτάκης θα ρούπες στον οι ιδιώτας αδελφοί, επιλογίας Ανδρεαδάκης, επιλογίας Χαριτάκης, ιδιώτας ο Κοκκινάκης ο Μανώλης, ο οποίος μπορούσε πρόχρωμα και μέσα στον ενθουσιασμό και φώναζε αέρα για τους φάγαμε, σκόθηκε οι άλλοι μετά τρεις, οι άλλοι, ο Καζής, ο Κοκκινάς Χαριτάκης, αυτός είναι το σε τον επουράνιο Θεόν Πατέρα και λέγει Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, είτε το θέλημά σου στον ουρανό και επί τη γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μη σήμερα, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τους οφειλέτες ημών, και εμείς εν ένης ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ιησού εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου των αιώνων. Μονογενούς σου Υιού μεθού ευλογητώσει, και το Παναγία και αγαθό και το απειόν σου, πνεύματινή και αή, και εις Αμήν. Χριστού
Είτε των Κύριων. Να πούμε λίγα λόγια, γιατί νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Η σημερινή ημέρα και από εκκλησιαστικής πλευράς είναι πολύ ιδιαίτερη. Γιατί εορτάζομαι τη μνήμη των 318 Θεοφόρων Πατέρων, οι οποίοι έλαβαν μέρος στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, την ηγεσία της Ενίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου. Τον ευλογώντα και αγιάζοντα ημάς, Αγίου Πατριάρχου Αλεξανδρίας του Πιλάτου, του Αγίου Μάρτυρος και Πατριάρχου του Λουκάρη, του Αγίου την Νικαία, του Αγίου Ενδόξου Μάρτυρου Σταβελαίου, όχι τη μνήμη επιτελούμε και πάω τον πόντο την Ικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε Λάς αμαρτίες ημών, Δέσποτας κόσμων της ανομίας ημίν Άγιε επίκευσε και Ιες ασθενείας ημών. Ένα και εν το όνοματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, το τη βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως των ουρανών και επί της γης των άρτων ημών των επιούσιων δώσει ημί σήμερον και άπεση μην το πειρήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τους οφειλέτες ημών. Και εμείς ενέξεις μας πειρασμόν αλλά ρίσε εμάς από του πονηρού, ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, εις τους αιώνας των αιώνων. Τα πνευμάτων δικαίων και τελειωμένων, τα ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον, δειλάτων να φτάσει στην μακαρία ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε. Εις την ανάπαυση σου Κύριε, που πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται ανάπαυσον, και τα ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχει σαν θάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημώνο κατά βάσης άδειν, και τα σωδυναντήσας των πεπαιδημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ημών η αγνή και άκραντος Παρθένος, η Θεόν αφράστος κι ίσασα, πρέσβευε υπέρ του σωθήνε και ελεηθήνε τα ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός του δεμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Εκειδεόμεθα υπέρ αναπαύσεως των ψυχών και κοιμημένων δούλων του Θεού των ηρωικών αγωνισαμένων και πεσόντων εν της Ιερής του έθνους ημών αγώσει, έτι δεμ και των δούλων του Θεού, των πεσόντων εν τη μάχη, κόψα Εμμανουήλ Ιωάννου και Ορέστου μετά το σύγχρον αγωνιστών αυτών, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον, και υπέρ τους χωρικοδήν αυτής πάμπλη μέλημα εκούσιον και ακούσιον, όπως Κύριος ο Θεός τάξει τα ψυχάς αυτών έθεδη και αναπαύονται, τα ελέη του Θεού τη βασιλεία των ουρανών, και άφες των αυτών αμαρτιών παρακριστών το θανάτο βασιλεία και Θεό ημών ετισόμεθα. Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός του πνεύματος και πάσης αρκώσου των θάνατων καταπατήσας, τον δε διάβολο καταργήσας, και ζωή το κόσμο σου δοησάμενος, αυτός Κύριε ανάπασον και τα ψυχάς των και κοιμημένων δούλων σου, Εμμανουήλ, Ιωάννου, Ορέστου, μετά των συμπολεμιστών αυτών. Εν τόπο κοντινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν τα πέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός.
Παν αμάρτημα των παραυτών πραχτέν εν λόγω ή έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον. Ότι ουκ έστιν άνθρωπος ως ζήσεται και ουκ αμαρτήσει. Σιγάρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις. Η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια. Του Κυρίου δεηθώμε. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση στο κεκοιμημένο Τι την είχες? και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν σε το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν ότι εσύ η Ανάσταση, ζωή και η ανάπαυση των ημών ευθέντων δούλος σου Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να πέμπομεν συν το ανάρχο σου Πατρί το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν ότι εσύ η Ανάσταση, ζωή και η ανάπαυση των ψυχών, των δούλων του Θεού, των αγωνισαμένων και πεσόντων, εν της ιερής του έθνους ημών αγώσει πάλετη και πεσχάτων Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα να αναπέμπαμψη το ανάρχος Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα την νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αιωνία μακάριστη αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη αδελφοί ημών. Ο και νεκρόν και ζώντο την εξουσίαν έκονος αθάνατος βασιλεύς και αναστάσει εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου Αγίας Αυτομητρός, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπαθώρων Ιωακήμ και Άγγις, των Αγίων ενδόξων προπαθώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και Δικαίου φίλου αυτού Λαζάρου του Τετραημέρου και πάντων των Αγίων, τας ψυχάς των εξημών μεταστάντων δούλων αυτού εν σκηνές δικαίων τάξεων, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε και μετά Αγίων και Δικαίων συναριθμίσε, ημάς δε ελεήσε και σώσε, τους αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Τελετή μνήμης, έναρξη της εκδήλωσης μνήμης και απόδοσης φόρου τιμής στη μάχη του Κοψά, στη μάχη της Κρήτης, στους ήρωες του τόπου και της πατρίδας μας. Κατάκαση στεφάνων θα γίνει Γιώργο. από τον Δήμαρχο Χερσονήσου Γιάννη Μαστοράκη για τον Δήμο Χερσονήσου. Ο διοικητής Κωνσταντίνος Γιόντος για την Σχολή Εφέδρων Αξιωματικών Πεζικών Ηρακλείου. Εκ μέρους των ενόπλων δυνάμεων. Από τη διοίκηση του Συνδέσμου Εθνοφυλάκων Ηρακλείου.
Για το λιμενικό τμήμα Λιμένα Χερσονήσου, η διοικητής κυρία Περισσινάκη. Για το Περιφερειακό Συμβούλιο της Περιφέρειας Κρήτης, ο κύριος Ματαγιωτάκης. Εκ του Ελληνικού Κοινοβουλίου, ο βουλευτής Σοκράτης Βαρδάκης. Εκ μέρους του μέλους του Ελληνικού Κοινοβουλίου Βασίλη Κικέρογλου, του βουλευτή του από το γραφείο του. Συνεχίζουμε από το γραφείο εκ μέρους του κυρίου Λευτέρη Αυγενάκη, του μέλους του Ελληνικού Κοινοβουλίου, κατάθεση Στεφάνου. Το μέλος του Ελληνικού Κοινοβουλίου, βουλευτής κύριος Βασίλης Κικέρογλου. Εκ μέρους του Κοινωνικού Υποπολιτιστικού Δικτύου των Συλλόγων των Φορέων του Δήμου Χερσονήσου, αντιπρόεδρος. Για τον Πολιτιστικό Σύλλογο Ανώπολης. Πρόεδρος, κυρία Δώρα Κορφιλάκη. Από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Γουρνών, η πρόεδρος, κυρία Μαρία Φραγκιουδάκη. Δεν πειράζει. Όχι έτσι, πες παλαμάκι. Από τον Νηπιαγωγείο της Ανώπολης. Εκ μέρους του Συλλόγου της Κάτω Βάθιας, ο πρόεδρος κ. Γιώργος Μαχαιζάκης. Εκ μέρους του Συλλόγου Καινούργιου Χωριού, ο πρόεδρος Αντώνης Χριστάκης. Να το μπροστά σας. Ο Επίτροπος κ. Μαυριτσάκης από το Ελεκτικό Συνέδριο Ηρακλείου. Εκ μέρους της οικογένειας Πεσόντος, Ορέστη Ανδρεαδάκη,
ο ανιψιός Ορέστης Ανδρεατάκης. Εκ μέρους της οικογένειας του προσόντος Ιωάννη Χαριτάκη, ο Γιώργος Μαλτεζάκης, εκπρόσωπος της οικογένειας. Και εκ μέρους της οικογένειας του πεσόντος Μανώλη Κοκκινάκη. 2 Στέφανα εκ της οικογένειας. Για τους αγωνιστές της Κρητικής Επανάστασης, ο κ. Δημοσθένης Ραστόπουλος. Συναγωνιστής του διοικητή του λόγου κ. Καλίνου. Η Επαναστατική Επιτροπή που εκπροσωπώ ήταν η πρώτη οργάνωση εθνικής αντίστασης που έγινε στην Ελλάδα. Τη στιγμή που έγινε η παράδοση των όπλων στα πεζά. 8 αξιωματικοί. Και θα ήθελα εδώ να μην το ξεχάσω να πω ότι αυτή τη στιγμή εδώ στη θέση μου έπρεπε να είναι ένας αξιωματικός του ελληνικού στρατού. Που αυτοί οι 8 αξιωματικοί, 4 μαχητές της μάχης της Κρήτης και 4 βετεράνοι των παλιών πολέμων ξεκίνησαν και θεμέλιωσαν την εθνική αντίσταση. Ευχαριστώ. Ο Επίτροπος του Ελεκτικού Συνεδρίου Ηρακλείου κ. Μαυριτάκης. Και τα παιδιά του Λυκείου ο Σύνδεσμος Γουρνών Ανάπτυξης και Περιβάλλοντος. Και για τον πρωταγωνιστή της μάχης του Κοψά, για τον διοικητή του λόγου Θεόδωρο Καλίνο, τα παιδιά του Λυκείου Ελληνίδων. Αναγγελία του Εθνικού Ύμνου. Από την όψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με διάμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο ελευθεριά.
Ακολουθεί ο χαιρετισμός του Δημάρχου Χερσονήσου, κυρίου Γιάννη Μαστοράκη. Πανωσιολογιότατες, σεβαστοί πατέρες, κύριοι βουλευτές, αξιότιμοι κύριοι διοικητές της ΕΑΠ και της 133ης Μηναρχίας Μάχης, κύριε Επίτροπε του Ελεκτικού Συνεδρίου, αξιότιμοι πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, συνάδελφοι από την αυτοδιοίκηση των 2 βαθμών, εκπρόσωποι των φορέων και των αρχών, αγαπητοί μαθητές και εκπαιδευτικοί, κυρίες και κύριοι. Πιστοί και φέτος στο καθήκον μας για την ιστορική μνήμη, συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ στον ηρωικό λόφο του Κοψά της Ανώπολης. Ένα τόπο όπου η ανάμνηση γίνεται υποχρέωση και η υποχρέωση γνώση. Ανάμνηση για τους γεροντότερους που έζωσαν νοπές τις αναφορές των γεγονότων και κατέγραψαν πρωτογενώς την ιστορική αναφορά. Γνώση για όλους εμάς, τους νεότερους, μικρότερους και μεγαλύτερους, που καλούμαστε να διατηρήσουμε και να κρατήσουμε ζωντανή την ιστορική αναφορά. Να καταγράψουμε και να αναδείξουμε τα γεγονότα. Να μελετήσουμε και να κατανοήσουμε την αξία τους. Να αντλήσουμε κάθε σημαντική και ασήμαντη πληροφορία από αυτά. Μα πάνω απ' όλα να διδαχτούμε από τα πολύτιμα μηνύματά τους. Να χτίσουμε σύγχρονα πρότυπα από αυτά. Να επιχειρήσουμε να τους δώσουμε μια σημερινή διάσταση και αναφορά. Οι εκδηλώσεις τιμής για ένα ιστορικό τοπικό γεγονός, όπως η μάχη του Κοψά, δεν πρέπει και δεν μπορεί να αξιολογηθεί και να καταγραφεί σαν ένα μεμονωμένο ιστορικό γεγονός της κριτικής αντίστασης κατά του Γερμανού κατακτητή. Αποτελεί ένα σημαντικό κομμάτι της μάχης της Κρήτης και του μετέπειτα κριτικού αντιστασιακού αγώνα. Σαν ένα σημαντικό γεγονός ύψης της τοπικής και υπερτοπικής σημασίας της σύγχρονης ιστορίας μας, η μάχη του Κοψά και η 20η Μαΐου ψηφίστηκε ομόφωνα από το Δημοτικό μας Συμβούλιο σαν ημέρα ιστορικής μνήμης και θα αποτελεί ημέρα αργίας με ισχύ για το σύνολο της διοικητικής περιφέρειας του Δήμου Χερσονήσου. Ο Δήμος μας με αυτή την πράξη τιμά αυτή την τοπική αναφορά όλους τους αγώνες του έθνους μας στα βάθη της περίοπτης ιστορίας. Αγώνες που πάντα σηματοδοτούσαν ιδεώδη όπως η ελευθερία, η δημοκρατία και η αυτοδιάθεση του λαού μας και της ανθρωπότητας. Αγώνες που κατέγραψαν λαμπρές σελίδες στην παγκόσμια ιστορία και έγιναν πολλές φορές παραδείγματα θυσίας και ηρωισμού. Στην επαιτειακή αυτή πλέον ημέρα, ο Δήμος μας τιμά κάθε αγώνα, συλλογικό ή ατομικό, που δόθηκε για να είμαστε εδώ εμείς ελεύθεροι, απολαμβάνοντας τις αξίες της δημοκρατίας και του ανθρωπισμού, χωρίς να ξεχωρίζει, να συγκρίνει τον τόπο και τον χρόνο των αγώνων αυτών. Ο αγώνας για τα εθνικά μας ιδεώδη δεν μπορεί και δεν πρέπει να βαθμολογείται. Είναι εξίσου σημαντικός όπου και όπως και αν δόθηκε. Για τον λόγο αυτό, ας σταθούμε με σεβασμό μπροστά σε αυτό το μνημείο, να αποδώσουμε τον ελάχιστο φόρο τιμής σε αυτούς τους ήρωες, τους συμπατριώτες μας που έχασαν τη ζωή τους για όλους εμάς, για αυτούς που γνώρισαν και αυτούς που δεν θα γνωρίσουν ποτέ. Ας γίνει η θυσία τους ένα μικρό λιθαράκι της δικής μας ευθύνης, της ευθύνης μας να λειτουργούμε συλλογικά και μονιασμένοι σε αυτές τις σύγχρονες εποχές, στις ακήρυκτες άοπλες μάχες της ανθρωπότητας. Ας αποκτήσουμε ομόθυμες εθνικές πολιτικές στις προκλήσεις του νεοσουλτανισμού των γειτόνων μας. Ας πάρει η πολιτεία μας δύναμη από την αγωνία των 2 φυλακισμένων αξιωματικών μας και των οικογενειών τους και ας απομονώσει μικροσκοπιμότητες που πάντα μόνο αρνητικά απέδιδαν στην κοινωνία μας. Ας λειτουργήσουμε κάτω από το εμείς, συστρατεύοντας όλα αυτά που μας δίδαξαν γεγονότα σαν αυτό που τιμούμε σήμερα. Ας είμαστε πάντα παρόντες όπου η ιστορική μνήμη το επιτάσσει και ας παραδειγματιζόμαστε από τους αγώνες του έθνους μας. Να σκύψουμε το κεφάλι μας, υποκλεινόμενοι στο μεγαλείο της ψυχής των πεσόντων μας. Να ευχηθούμε και να υποσχεθούμε ότι θα είναι πάντα αιωνία η μνήμη τους. Χρόνια πολλά σε όλους. Από το πολιτικό γραφείο του μέλους του Κοινοβουλίου, κυρίου Γουμενίδη,
θα απευθύνουν ένα μικρό χαιρετισμό. Καλημέρα σας. Λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν μπορούσε να παρευρεθεί σήμερα εδώ ο ίδιος ο κύριος Βενίδης. Ένα σύντομος χαιρετισμός από αυτό. Προς την πατρίδα κάναμε παιδί μου του χρέος. Δεν πολέμησε να πάρω βραβείο. Κατέθεσε μεταξύ άλλων σε μια ιστορική μαρτυρία ένας από τους πολλούς και σπουδαίους αγωνιστές αυτής της μάχης. Με αυτό το ήθος, με αυτή την ταπεινότητα και με αυτή την ανυπότακτη στάση και αψεγάδιαστη αγάπη για την πατρίδα, δόθηκε η ιστορική και νικηφόρα μάχη στον Κοψά ως σημαντική παρακαταθήκη της κριτικής αντίστασης. Την έκβαση αυτής της κομβικής μάχης και τους ήρωές της που ενίσχυσαν το ηθικό των συμπατριωτών και που πολέμησαν για την πατρίδα τιμούμε σήμερα. Η ιστορική μνήμη ως αντίβαρο και χρέος απέναντι στη λύθη είναι ο ελάχιστος φόρος τιμής για όσους έπεσαν για την υπεράσπιση και την αξιοπρέπεια του τόπου μας. Νίκος Ιγουμενίδης, βουλευτής νομού Ηρακλείου. Για το ιστορικό της ημέρας θα μας μιλήσει η φιλόλογος κυρία Βασιλική Αλεξάνδρου. Κυρίες και κύριοι, σαν σήμερα και πριν από 77 χρόνια, σε αυτή τη θέση, λίγο βορειότερα, μια ομάδα εθελοντών, όχι περισσότεροι από 80 άτομα, με επικεφαλή στον αξιωματικό Θεόδωρο Καλίνο, οχυρώθηκαν και συνεπλάκησαν με ομάδα Γερμανών αλεξιπτωτιστών, οι οποίοι είχαν προσεδαφιστεί στον κάμπο των Γουρνών και κατευθυνόταν πεζή προς τον καρτερό Ηρακλείου και στη συνέχεια στο αεροδρόμιο Ηρακλείου. Από τα γερμανικά αρχεία στις 22, 23, 24 Μαΐου 1941 υπάρχουν πληροφορίες της απρόσμενης για τους Γερμανούς αντίστασης του πληθυσμού. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι η αγγλική κατασκοπία υπερτερώντας της γερμανικής είχε διαρρεύσει και περιγράψει ένα κλίμα μη αντίστασης των τόπιων. Έτσι φαινόταν εντελώς παράδοξο το συμβάν ότι θα βρίσκονταν αντιμέτωποι με μια χούφτα εθελοντών στρατιωτών ανεπαρκέστατα εξοπλισμένων με συμπολεμιστές τους αυθόρμητα εμπλεκόμενους πολίτες που προσήλθαν από το Ηράκλειο, τα γύρω χωριά Ανώπολη, Γούβες, Γούρνες, καινούριο χωριό, Επισκοπή, Καστέλη Παιδιάδας και από άλλα μέρη. Η ομάδα των στρατιωτών με επικεφαλή στον αξιωματικό Θεόδωρο Καλίνο αρχικά είχε τοποθετηθεί από την στρατιωτική διοίκηση Ηρακλείου στο Κακόν Όρος. Εξαιτίας του βραχώδους εδάφους δεν υπήρχε δυνατότητα εύκολης μετακίνησης και κυρίως οχύρωσης των στρατιωτών. Όταν ξεκίνησαν οι πρώτοι βομβαρδισμοί από τις 14 Μαΐου και ακολούθησε η πρώτη ρήψη αλεξιπτωτιστών στις 20 του μηνός στις περιοχές Γούβες, Γούρνες, Κοκκίνη Χάνη, Καρτερό, ο εμπειρότατος αξιωματικός Θεόδωρος Καλίνος διέταξε εγκατάλειψη της θέσης του Κακού Όρους και μετακίνηση στο ύψωμα προφήτης Ηλίας και τον Κοψά. Οι αλεξιπτωτιστές αντιλαμβάνονται την παρουσία στρατιωτών στον Κοψά και δοκιμάζουν να ανέβουν από τη βορειοανατολική του πλευρά και να τον καταλάβουν. Πράγμα το οποίο όμως δεν κατάφεραν, γιατί χτυπήθηκαν από αποφασισμένους στρατιώτες και πολίτες. Σε ομιλία του για τη μάχη του Κοψά, ο αείμνηστος Θεόδωρος Καλίνος, που είχαμε την τύχη να γνωρίσουμε προσωπικά αρκετοί από τους παρόντες, αναφέρει χαρακτηριστικά. Έλεγα στους στρατιώτες, θα υπερασπίσουμε την Κρήτη και με τη θυσία της ζωής μας. Απεφάσισα να σκοτωθώ υπερασπίζοντας παραδειγματικά και την Κρήτη. Με το τουφέκι όρθιος άρχισα να βάλω προς όλες τις πλευρές τους αλεξιπτωτιστές. Οι σφαίρες τους σφύριζαν δεξιά-αριστερά και από πάνω μου. Δεν με πήρε ούτε μία. Εδώ παρεμβάλλω το απόσπασμα από την απάντηση του Μακρυγιάννη στο Δεριγνή. Και οι ολίγοι αποφασίζουν να πεθάνουν και όταν κάνουν αυτοί την απόφαση, λίγες φορές χάνουν και πολλές κερδένουν. Η μάχη του Κοψά κρίθηκε εξαιρετικά άνηση και ηρωική. Μια μάχη σώμα με σώμα με τους αλεξιπτωτιστές. Σκοτώθηκαν 22 και εκμαλωτίστηκαν 40 ή 50 αλεξιπτωτιστές. Κατά τη διάρκεια της μάχης σκοτώθηκαν οι
Χαριτάκης Ιωάννης. Έπεσε ηρωικά μαχόμενος στο πεδίο της μάχης και ο πολίτης Κοκκινάκης Εμμανουήλ από την Ανώπολη, που συνέδραμε με παροχή τροφοδοσίας στους μαχητές, εμψυχωτικό λόγο και συμμετοχή στον αγώνα. Μετά τη μάχη μια ομάδα Ελλήνων στρατιωτών και πολιτών, μεταξύ αυτών και ο Λιαπάκης Αντώνης από την Ανώπολη, κατέβηκε στον κάμπο των Γουρνών. Περικύκλωσε μια αγρικία όπου είχαν οχυρωθεί αλεξιπτωτιστές και μετά από ανταλλαγή πυρών συνέλαβε εχμαλώτους τους Γερμανούς. Σε αυτή τη συμπλοκή σκοτώθηκε ο Ανδρεαδάκης Ορέστης και τραυματίστηκε βαριά ο Χατζάκης Ιωάννης από Ανώπολη. Ωστόσο το απόγευμα της 21ης Μαΐου δεν υπήρχε στην περιοχή Κοκκίνη Χάνη, Γούρνες, Γούβες, ούτε ένας οπλισμένος Γερμανός. Ο λόγος είχε εκπληρώσει την αποστολή του. Μέχρι σήμερα οι έρευνες φέρνουν συνεχώς νέα στοιχεία για την ιστορική αυτή μάχη, όπου εκτός των εθελοντών μαχητών που πλαισίωναν το σώμα του Καλίνου, συνέδραμαν και εκλεκτοί νέοι και εθελόντριες γυναίκες. Ανάμεσα στους νέους συγκαταλέγεται και το προσωπικό του σταθμού χωροφυλακής της Επισκοπής, που μπήκε στη μάχη κάτω από τις διαταγές του λοχαγού Μπετινάκη, καθώς και ο τραυματίας του αλβανικού μετώπου από τις Γούρνες Λιακάκης Δημήτρης. Πληροφορίες για τη μάχη αντλούμε από αφηγήσεις εκτός του πρωταγωνιστή και από άλλους αυτόφτες μάρτυρες που συμμετείχαν σε αυτή, όπως του Κίμωνα Ζωγραφάκη, 20ετή νέου τότε, από το Καστέλι Παιδιάδος και του Λοχεία του μετώπου Μιχάλη Σαμαρίτη. Την ανάσυρσή της από τη λύθη της ιστορίας την οφείλουμε στον ιστορικό ερευνητή Κωνσταντίνο Μαμαλάκη, που από τη δεκαετία του 90, ερευνώντας την περιοχή του υψώματος προφήτης Ηλίας Κοψάς, ανάμεσα στις σχισμές των βράχων, βρήκε κάλικες φυσικίων της εποχής. Ο σιδερένιος σταυρός που είχε τοποθετηθεί τη δεκαετία του 60 στον Κοψά, από κάποια υπάλληλο σύζυγο Αμερικανού αξιωματικού της τότε Αμερικανικής βάσης Γουρνών, που ήταν κόρη του σκοτωμένου επικεφαλής των Γερμανών αλεξιπτωτιστών, ενίσχυσε τις υποψίες του ότι κάτι ιδιαίτερο είχε διαδραματιστεί στο χώρο αυτό. Η επαφή του επίσης με το γραμματέα της κοινότητας Ανώπολης Γιάννη Μαυροφοράκη ήταν καθοριστική, γιατί άντλησε τα γεγονότα των ημερών εκείνων, μια και ο ίδιος έφηβος τότε ήταν αυτόκτης μάρτης. Στη συνέχεια σταθήκαμε όλοι τυχεροί, γιατί η έρευνά του εντόπισε τον πρωταγωνιστή της μάχης εν ζωή στην Αθήνα, όπου ακολούθησε σε συνάντηση μαζί του η εξιστόρηση μετά από 60 τόσα χρόνια των γεγονότων της μάχης του Κοψά, με κάθε λεπτομέρεια, με σχεδιασμό μάλιστα του ανάγλυφου της περιοχής επί χάρτου. Όταν κατελήφθη η Κρήτη από τους Γερμανούς, οι Γερμανοί έβαλαν αγκαρία σε πολίτες από την Ανώπολη και έθαψαν τους δικούς τους νεκρούς πάνω στον Κοψά. Ο διοικητής της ομάδας των αλεξιπτωτιστών που έπεσαν στην περιοχή αυτή υπέκυψε στα τραύματά του και ξεψύγησε στο πρόχειρο στρατιωτικό νοσοκομείο στην Επισκοπή Παιδιάδος, όπου και ετάφη. Ο ελληνικός στρατός διαλύθηκε ή παραδόθηκε στους Γερμανούς. Οι πολίτες που πήραν μέρος σε αυτές τις εχθροπραξίες, άλλοι τραυματισμένοι και άλλοι με λάφυρα από τη μάχη, όπως ο Βαρδάκης, ο Πατατανές και άλλοι, επέστρεψαν στα χωριά τους και συνέχισαν την αντιστασιακή τους δράση στα επόμενα χρόνια της γερμανο-ιταλικής κατοχής, όπως μπορούσε ο καθένας καλύτερα. Από άλλες πηγές αναφέρονται και άλλα θύματα από το γειτονικό χωριό Γούβες, συγκεκριμένα Κωνσταντίνος Σπυριδάκης και Ανδρέας Αρετάκης. Κατά τη διάρκεια της κατοχής, η Ανώπολη, το κοντινότερο χωριό που διαδραματίστηκαν τα γεγονότα της ηρωικής μάχης, πρέπει να υπερηφανεύεται, γιατί μεταξύ των κατοίκων της δεν υπήρξαν προδότες, γεσταπίτες ή γερμανόφιλοι. Υπήρχε δε οργανωμένος οκταμελής τουλάχιστον αντιστασιακός πυρήνας, που έδρασε με απόλυτη μυστικότητα στην περιφέρεια Καστελίου, Γουβών, Καρτερού, Πεζών, με στόχο την με κάθε τρόπο φθορά του εχθρού. Οι οργανωμένοι στον αντιστασιακό πυρήνα ήταν η Γεώργιος Αλεξάκης, Απόστολος Ριζωτάκης, Ματθαίος Τσακαράκης, Ιωάννης Χατζάκης, Λευτέρης Παναγιωτάκης, Παναγιώτης Παπαδάκης, Γεώργιος Βινιχάκης και Γεώργιος Βινιχάκης. Στη μάχη του Κοψά,
αποτυπώνονται όλα τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της δεκαήμερης μάχης της Κρήτης. Η αυθόρμητη και εθελοντική προσφορά όλων των μαχητών και των ντόπιων κατοίκων. Η ανεπαρκέστατη άμυνα του νησιού δεν υπήρχαν αφενός έμψυχο μάχημο δυναμικό, καθότι η πέμπτη μεραρχία των Κρητών ήταν εγκλωβισμένη με τη συνθηκολόγηση στην Πάνω Ελλάδα και οι Άγγλοι σύμμαχοι δεν ήταν σε θέση να βοηθήσουν αποτελεσματικά στην άμυνα, μια και οι προτεραιότητές τους ήταν στραμμένες αλλού. Αφετέρου, δεν υπήρχε ο ανάλογος πολεμικός εξοπλισμός. Η Κρήτη είχε αφοπλιστεί από το μεταξικό καθεστώς με το φόβο τυχόν εξέγερσης. Τη στιγμή που ο εχθρός διέθετε άρτιο πολεμικό εξοπλισμό και ασύρματους που διευκόλυναν την εξέλιξη του επιθετικού σχεδιασμού του. Δεν υπήρχε τέλος οργάνωση συστηματικής τροφοδοσίας των αμυνόμενων. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι μαχητές στο λόφο του Κοψά αγωνίζονταν μια μισή μέρα χωρίς νερό και ψωμί, σύμφωνα με τη μαρτυρία του Καλίνου. Ωστόσο, οι απλοί χωρικοί κάλυπταν τις επίγουσες ανάγκες, όπως έγινε και στη μάχη μας, με ό,τι υπήρχε από τροφοδοσία. Αλλά και από τον οπλισμό δεν έλειπαν οι παλιοί γκράδες και τα αγροτικά εργαλεία. Εκτιμώντας τις συνέπειες αυτής της μάχης, θα πρέπει να τονίσουμε ότι υπήρξαν καθοριστικές για την εξέλιξη του πολέμου στο νομό Ηρακλείου. Επειδή ήταν νικηφόρα, η τόνωση της ψυχολογίας των μαχητών ήταν άμεση. Μπόρεσαν να ανταποκριθούν αποτελεσματικά στη μάχη που δόθηκε στη συνέχεια στο αεροδρόμιο Ηρακλείου, όπου οι Γερμανοί δεν κατάφεραν να το καταλάβουν και έδωσαν βάρος στο Μάλενε, όπου και επικράτησαν. Κυρίες και κύριοι, η γνώση του παρελθόντος σημαδεύει τα βήματα του παρόντος. Οι λαοί που γνωρίζουν την ιστορία τους είναι ευτυχείς, γιατί μπορούν αφενός να αυτοπροσδιορίζονται σεβόμενοι στο ακέραιο ό,τι το κληρονόμησαν, αλλά και να προλάβουν τυχόν παρεκκλήσεις που οδηγούν σε ολισθήματα και οπισθοδρομήσεις. Χαιρόμαστε άπαντες που η Ενορία Ταξιαρχών Ανώπολης, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Ανώπολης, άλλοι τοπικοί φορείς των Γουρνών και του Κοκκίνη Χάνη και τα τελευταία χρόνια και ο Δήμος φροντίζουν με σεμνές τελετές να αναδεικνύουν το ιστορικό αυτό γεγονός. Ιδιαίτερα δε με χαροποιεί το γεγονός ότι η Δημοτική μας Αρχή προς τιμήν όλων μας στοχεύει να αναδείξει τον εορτασμό της μάχης του Κοψά σε επέτειο υπερτοπικής σημασίας, δίνοντας έτσι τη θέση που της αρμόζει στην ιστορία. Στις 9 Μαΐου γιορτάσαμε το τέλος του Δευτέρου Παγκόσμιου Πολέμου με την Ελλάδα να είναι αναμφίβολα νικήτρια, έχοντας πληρώσει βαρύ φόρο αίματος, χωρίς να έχει αποζημιωθεί μέχρι σήμερα κατά παράβαση διεθνών περί δικαίου όρων από τους αίτιους του εγκλήματος. Ο πρωταγωνιστής της μάχης, Θεόδωρος Καλίνος, έχει φύγει δυστυχώς από κοντά μας σχετικά πρόσφατα, πλήρης ημερών και αγώνων, φωτεινό παράδειγμα διαβίου αντίστασης. Η συμμετοχή του στη μάχη του Κοψά δεν ήταν το μοναδικό κρίσιμο και κορυφαίο σημείο στη ζωή του. Ως αξιωματικός στα οχυρά στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα, δεν υπάκουσε στην εντολή να συνθηκολογήσει, πράγμα που έπραξαν οι ανώτεροι του. Δήλωνε πάντα πως στη Σχολή Ευελπίδων είχε εκπαιδευτεί να πολεμά, όχι να συνθηκολογεί. Μετά τη συμμετοχή του στη μάχη της Κρήτης, διακρίθηκε στην εθνική αντίσταση στην κεντρική Ελλάδα με το ψευδόνυμο Αμάρμπεϊς. Μέχρι το τέλος της ζωής του δεν συνθηκολόγησε, δεν συμβιβάστηκε με καμιά καθεστική ατάξη πραγμάτων. Στυλίτευσε με όλες του τις δυνάμεις τη ζωφερή πραγματικότητα της παγκοσμιοποίησης που επελάβνηκε στη χώρα μας με την επιβολή των μνημονίων. Στάθηκε δυνατός κρατώντας κάτω από φοβερά αντίξωες συνθήκες την ανθρωπιά και τη τιμή του ελεύθερου αγωνιστή, γιατί είχε χαραγμένο στην καρδιά το πρόταγμα του ποιητή. Ό,τι σώσεις μες στην αστραπή, καθαρός τον αιώνα θα διαρκέσει. Ή, όπως επαναλάμβανε ο ίδιος σαν κατακλείδα, όποιος είναι αποφασισμένος να πεθάνει για την υπεράσπιση της πατρίδος, ζει για πάντα. Σας ευχαριστώ. Ο ανιψιός του πεσόντος, ο Ορέστης Ανδρεαδάκης, θέλει να σας εκφράσει δύο λόγια.
Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να καταθέσω σήμερα στεφάνι στη μνήμη του θείου μου Ορέστη Ανδρεαδάκη και των άλλων πεσόντων της μάχης του Κοψά. Ήθελα πολλά χρόνια να έρθω εδώ, σε αυτόν εδώ το χώρο και να δω από κοντά αυτή την αμυντική γραμμή όπου αναμετρήθηκε η βαρβαρότητα με την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Το παράδοξο συμβάν της αντίστασης δεν ήταν μόνο ένα πατριωτικό χρέος ή ένα στρατιωτικό καθήκον, αλλά η καθολική άρνηση αυτής της βαρβαρότητας. Και σήμερα αυτή η ίδια βαρβαρότητα ξυπνάει στην Ευρώπη, στην Αμερική, στη Ρωσία, στη Τουρκία, σήμερα που αυτή η βαρβαρότητα του ναζισμού και του νεοναζισμού εμφανίζεται και πάλι δίπλα μας, ξέρουμε τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε για να υπερασπιστούμε την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Ευχαριστώ. Και τώρα ας στρέψουμε το βλέμμα μας. Έχουμε μαζί μας την νεοσυσταθήσα δημοτική χοροδία του Δήμου Χερσονήσου, που με υπό αυτό τον τίτλο πρώτη φορά σήμερα θα ερμηνεύσει πατριωτικά τραγούδια που αρμόζουν στην περίσταση της τελετής της εκδήλωσης μνήμης και απόδοσης φόρου τιμής στους πισόντες στη μάχη του Κοψά, στη μάχη της Κρήτης. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κοπέλες του Auschwitz, του Dachau κοπέλες, μην είδατε την αγάπη μου, μην είδατε την αγάπη μου. Την είδαμε σε μακρινό ταξίδι, δεν είχε πια το φόρεμά της, ούτε χτενάκι στα μαλλιά. Τι ωραία που είναι η αγάπη μου, η χαϊδεμένη από τη μάνα της και τα αδελφού της τα φιλιά. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κοπέλες του Μαουτχάουζεν, κοπέλες του Μπέλσεν, μην είδατε την αγάπη μου, μην είδατε την αγάπη μου. Την είδαμε σε παγερή πλατεία, με ένα ρυθμό στο άσπρο της στο χέρι, με κίτρινο άστρο στην καρδιά.
Τι ωραία που είναι η αγάπη μου, η χαϊδεμένη από τη μάνα της και τα αδελφού της τα φιλιά. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Κανείς δεν ήξερε πως είναι τόσο ωραία. Μην είδατε την αγάπη.